Τουλάχιστον 11 άτομα έχουν σκοτωθεί από τις ανεξέλεγκτες πυρκαγιές που μένονται στη Χιλή εδώ και αρκετές ημέρες. Σύμφωνα με τοπικά μέσα ενημέρωσης, 4 άτομα έχουν συλληφθεί στην περιοχή O'Higgins και ανακρίνονται καθώς βρέθηκαν στο προπαγκάζ τους μπουκάλες με επιταχυντικό υγρό. Η πρόεδρος Μίσερ Μπασελέ ενημερώθηκε για την πορεία των ερευνών που διεξάγονται από αξιωματικούς της υπηρεσίας πληροφοριών. 4 είναι μέχρι στιγμής νεκροί από τις καταρακτώδεις βροχές που πλήττουν το Περού. Οι 3 από αυτούς επέβαιναν σε αυτοκίνητο το οποίο παρασύρθηκε από κατολής της Ηλάσπης στα νότια της χώρας. Το αυτοκίνητο κινούνταν σε ορεινό δρόμο όταν από τη βροχή μετακινήθηκαν βράχοι και μεγάλοι όγκοι λάσπης. Τουλάχιστον 30.000 άνθρωποι σε όλη τη χώρα έχουν επηρεαστεί από τις βροχές, ενώ η Μετεωρολογική Υπηρεσία προειδοποιεί ότι η κακοκαιρία θα έχει συνέχεια και τις επόμενες ημέρες.